Γεια σας και καλώς ήρθατε στο podcast μας. Είμαι η Αναστασία και παρέα με τη Σοφία, τον Γιάννη και τον Απόστολο θα συζητήσουμε για ένα πολύ σημαντικό και ενδιαφέρον θέμα, την αιμοδοσία. Αφορμή για αυτό το podcast είναι η συμμετοχή του σχολείου μας στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα με τίτλο «Για ένα σχέδιο εθελοντισμού υγείας» και δημιουργία του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών του 32ου Γενικού Λυκείου Θεσσαλονίκης. Η αιμοδοσία είναι μια πολύ απλή πράξη αλλά και σημαντική διαδικασία με ωφέλη τόσο για τον αιμοδότη όσο και για τον αιμολήπτη. Σκεφτείτε το, λίγα λεπτά από το χρόνο μας αρκούν για να βοηθήσουμε ανθρώπους που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Οπότε μείνετε μαζί μας και θα σας εξηγήσουμε πώς λειτουργεί η όλη διαδικασία της αιμοδοσίας, αλλά και αναλυτικά ποια είναι τα ωφέλη της. Πιστέψτε μας, μέχρι το τέλος αυτού του podcast θα θέλετε κι εσείς να γίνετε αιμοδότης. Αρχικά, θα μιλήσουμε για το πώς μπορεί κάποιος να γίνει αιμοδότης, δηλαδή τη διαδικασία της αιμοδοσίας. Στη συνέχεια, θα αναλύσουμε τα ωφέλη για τον αιμοδότη και τέλος και βασικότερο, θα μιλήσουμε για το ωφέλη που έχει ο αιμολήπτης. Χωρίς να χάνουμε λοιπόν χρόνο, ο Απόστολος θα ξεκινήσει με την πρώτη ενότητα, που είναι η διαδικασία του να γίνει κάποιος αιμοδότης. Για να γίνει κάποιος αιμοδότης πρέπει να πληρεί κάποια κριτήρια, όπως για παράδειγμα πρέπει να είναι ηλικιακά από 18 έως 65 ετών και σε μερικές περιπτώσεις 70, το βάρος του πρέπει να είναι πάνω από 50 κιλά για τις γυναίκες και πάνω από 60 κιλά για τους άντρες και φυσικά πρέπει να είναι υγιής. Επίσης, πρέπει να είναι ξεκούραστος πριν την αιμοδοσία και να έχει κοιμηθεί τουλάχιστον 5 ώρες, να έχει φάει ένα ελαφρύ γεύμα, χωρίς λιπαρά και να μην έχει καταναλώσει αλκοόλ. Η διάρκεια της αιμοδοσίας είναι 10 με 15 λεπτά. Έπειτα, πρέπει να ξεκουραστεί και να πιει ένα ενδυναμωτικό ποτό σε περίπτωση που ζαλιστεί. Από όσο καταλαβαίνουμε λοιπόν, αυτές οι προϋποθέσεις είναι πολύ σημαντικές ώστε να μπορέσουμε όλοι να προσφέρουμε ασφαλές αίμα στους πάσχοντες και σε αυτούς που το έχουν ανάγκη. Και μπορείς να μας πεις, Απόστολε, πού μπορούμε να δώσουμε αίμα? Είναι πολύ εύκολο, γιατί αίμα μπορούμε να δώσουμε σε οποιοδήποτε δημόσιο νοσοκομείο αλλά και σε κέντρα αιμοδοσίας. Στο σημείο αυτό, να σας ενημερώσουμε ότι το σχολείο μας έχει δημιουργήσει το δικό του σύλλογο με την ονομασία Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών 32ου Γενικού Λυκείου Θεσσαλονίκης. Οπότε μπορεί κάποιος να πάει στο πιο κοντινό νοσοκομείο και να δώσει αίμα για την τράπεζα του σχολείου μας. Εντάξει λοιπόν, από ό,τι είδαμε, η διαδικασία της αιμοδοσίας είναι πάρα πολύ εύκολη. Αλλά εμείς πιστεύουμε ότι αυτό που έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον είναι τα ωφέλη της για τον ίδιο τον αιμοδότη. Ας ξεκινήσουμε όμως με τα σωματικά ωφέλη της αιμοδοσίας. Γιατί, όπως λένε, όταν φροντίζεις το σώμα σου, φροντίζεις παράλληλα και την ψυχή σου. Πάρα πολύ σωστά, Αναστασία. Γιατί γενικά η αιμοδοσία βοηθάει στη μείωση του κινδύνου καρδιοπαθειών. Αυτό γίνεται γιατί μειώνει τα επίπεδα σιδήρου στο αίμα, τα οποία αν είναι υψηλά μπορούν να προκαλέσουν διάφορες βλάβες. Και παράλληλα, να μην ξεχνάμε και την υγεία του σηκωτιού, καθώς ο υπερβολικός σίδηρος μπορεί να προκαλέσει διάφορα προβλήματα στο ύπαρ. Όμως με την αιμοδοσία μπορούμε να διατηρήσουμε την ισορροπία, αλλά και να προστατεύσουμε αυτό το τόσο σημαντικό όργανο. Κάτι άλλο που ίσως να μην ξέρετε είναι ότι η αιμοδοσία αναζωογονεί το σώμα μας. Με την αφαίρεση αίματος, το σώμα μας αναγκάζεται να παράγει νέα και φρέσκα ερυθρά αιμοσφαίρια, κάτι το οποίο βοηθάει στην κυκλοφορία του αίματος και την οξυγόνωση των ιστών. Σκεφτείτε το σαν μια ουσιαστική ανανέωση του οργανισμού μας που βοηθάει και στη μείωση της υψηλής αρτηριακής πίεσης, αλλά συμβάλλει παράλληλα και στη βελτίωση της καρδιαγγειακής μας υγείας. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι τα ψυχικά ωφέλη, γιατί η αιμοδοσία δεν είναι μια πράξη μόνο σωματικής υγείας, αλλά και ψυχικής ευεξίας. Πολύ σωστά, Σοφία. Σκέψου πόσο όμορφο είναι να νιώθεις ότι έχεις κάνει κάτι σημαντικό για κάποιον άλλον. Η αιμοδοσία είναι μια σπουδαία πράξη που σου δίνει την αίσθηση της ικανοποίησης. Φυσικά, γιατί υπάρχει το κομμάτι της ευγνωμοσύνης. Ξέρεις ότι η προσφορά σου μπορεί να σώσει πολλές ζωές και αυτό σε γεμίζει με αυτοπεποίθηση. Επιπλέον, η ίδια η διαδικασία της αιμοδοσίας μπορεί να μειώσει σε πολύ σημαντικά επίπεδα το άγχος. Το να κάνεις μια ανιδιοτελή πράξη σε βοηθά να δεις τη ζωή από μια διαφορετική οπτική γωνία. Αλλά δεν είναι μόνο τα ψυχικά ωφέλη ή τα σωματικά. Η αιμοδοσία έχει ένα τεράστιο κοινωνικό αντίκτυπο. Και εδώ είναι που η πράξη σου γίνεται πολύ πιο σημαντική, καθώς μία μόνο φιάλη αίματος μπορεί να σώσει έως και 3 ζωές. Είναι συγκλονιστικό αν το σκεφτούμε. Και εννοείται ότι δεν είναι μόνο η διάσωση αυτών των ζώων. Η αιμοδοσία προάγει γενικά την αλληλεγγύη και την κοινωνική συνείδηση. Όταν κάποιος βλέπει άλλους να δίνουν αίμα, παρακινείται και ο ίδιος να πράξει ανάλογα. Είναι σαν ένα είδος αλυσιδωτής αντίδρασης. Ο ένας προτρέπει τον άλλον και όλοι μαζί γινόμαστε μια κοινότητα ουσιαστικά που στηρίζεται στις αξίες της προσφοράς αλλά και της αγάπης. Έτσι λοιπόν, η αιμοδοσία είναι μια πράξη που ωφελεί το σώμα, την ψυχή αλλά και την κοινωνία. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για να προσφέρουμε κάτι πραγματικά πολύτιμο. Και με έναν τόσο απλό και ουσιαστικό τρόπο μπορούμε να συμβάλλουμε μαζί στη δημιουργία ενός καλύτερου κόσμου. Αυτό δεν είναι κάτι που πραγματικά αξίζει να δοκιμάσουμε όλοι μας?
Φυσικά, και να μην ξεχνάμε ότι παράλληλα με τον αιμοδότη ωφελείται και ο αιμολήπτης. Με τη βοήθεια του Γιάννη θα μάθουμε ποια είναι αυτά τα ωφέλη. Βάσει στατιστικών στοιχείων, οι πιο συχνοί αιμολήπτες, δηλαδή αυτοί που έχουν ανάγκη από αίμα, είναι οι εμπλεκόμενοι σε τροχαία ατυχήματα ή σε χειρουργικές επεμβάσεις, στις οποίες η παροχή αίματος είναι αναγκαία για να μπορέσουν να ζήσουν, αλλά και για τη θεραπεία ατόμων με μακροχρόνιες παθήσεις, όπως ο καρκίνος, ώστε να μπορέσουν να αναπληρωθούν τα χαμηλά επίπεδα αιμοσφαίριων που χάνονται λόγω των χημειοθεραπείων. Επιπλέον, η δωρεά αίματος βελτιώνει την ποιότητα ζωής, συμβάλλοντας στην καλυτέρευση της καθημερινότητας και στην καλύτερη λειτουργία των οργάνων. Με όλα αυτά λοιπόν, είναι ξεκάθαρο ότι η αιμοδοσία είναι μία απλή, αλλά παράλληλα τόσο σημαντική πράξη. Η προσφορά σου μπορεί να σώσει ζωές, γι' αυτό γίνε ήρωας με μία μόνο απλή πράξη. Συμφωνώ. Δεν είναι μόνο μία ευθύνη, αλλά και ένα προνόμιο. Μπορεί να σώσει ζωές, να βοηθήσει την κοινωνία και ταυτόχρονα να βοηθήσει και τον ίδιο στον εαυτό. Σκέψου λοιπόν σοβαρά και μην ξεχνάς να παρακινήσεις και τους φίλους σου. Η δωρεά αίματος είναι δώρο ζωής για κάποιον που το έχει πραγματικά ανάγκη. Σωστά. Ελπίζουμε λοιπόν η συζήτησή μας να σε ενέπνευσε. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Και ποιος ξέρει, Ίσως να σε δούμε στην πρώτη αιμοδοσία του σχολείου μας τον Μάρτιο.